Όλοι κάποια στιγμή έχουμε αναρωτηθεί αν υπάρχει και ποιο είναι το μυστικό της μακροζωίας. Η αλήθεια είναι ότι δεν πρόκειται μόνο για ένα απλό μυστικό. Περιλαμβάνει την υιοθέτηση καλών συνηθιών που κάνουν τη διαφορά και μας βοηθούν να διατηρούμε το σώμα μας πιο υγιές, προκειμένου να αυξήσουμε τη διάρκεια της ζωής μας. Γνωρίζετε τι τρώτε καθημερινά, επιδίδεστε σε σωματική δραστηριότητα, διατηρείτε την καλή σας διάθεση. Γνωρίζετε ποιες είναι οι πιο υγιεινές τροφές για το σώμα σας. Αν δεν έχετε ακόμα θέσει στον εαυτό σας τα παραπάνω ερωτήματα, πιθανώς δεν γνωρίζετε ποιο είναι το μυστικό της μακροζωίας και τι μπορείτε να τρώτε τακτικά για να αυξήσετε το προσδόκιμο ζωής σας. Συμβουλές μακροζωίας: να ακολουθείτε μια υγιεινή διατροφή. Μία από τις βασικές συμβουλές για να έχετε καλύτερη υγεία και περισσότερα χρόνια ζωής είναι η τήρηση μιας υγιεινής διατροφής. Είναι σημαντικό να αυξήσετε την κατανάλωση τροφών πλούσιων σε αντιοξειδωτικές ουσίες, φρούτα, λαχανικά, πλήρη δημητριακά και ύπαχα κρέατα. Θα πρέπει να προσέχετε να μην καταναλώνετε υπερβολική ποσότητα θερμίδων και να αποφεύγετε τις ζάχαρες, τα αλεύρια και άλλες επεξεργασμένες τροφές. Να τρώτε ένα υγιεινό πρωινό. Αν και ήδη μιλήσαμε για την υιοθέτηση μιας υγιεινής διατροφής, δίνουμε έμφαση στο πρωινό επειδή είναι ένα από τα σημαντικότερα γεύματα της ημέρας. Διάφορες μελέτες έχουν δείξει ότι το υγιεινό πρωινό αποτελεί κλειδί για την πρόληψη των προβλημάτων της παχυσαρκίας και του διαβήτη. Ενισχύει το μεταβολισμό, βελτιώνει την πέψη και σας παρέχει την απαραίτητη ενέργεια για να ξεκινήσετε την ημέρα σας με τον καλύτερο τρόπο. Να επιδίδεστε σε σωματική δραστηριότητα. Ξανά και ξανά συνιστούμε να ασκήσετε τακτικά για να έχετε καλή υγεία και για να διατηρείτε ένα ισορροπημένο βάρος. Η άσκηση αποτελεί κλειδί της μακροζωίας, επειδή σας εξασφαλίζει σωματική και συναισθηματική ευεξία. Δεν χρειάζεται να περνάτε ατελείωτες ώρες στο γυμναστήριο για να εξασφαλίσετε τις ωφέλειές της. Οι ειδικοί συνιστούν μια ρουτίνα άσκησης 30 λεπτών την ημέρα για να προσθέσετε μέχρι και 3 χρόνια στη ζωή σας. Να κοιμάστε αρκετά. Η έλλειψη ύπνου μπορεί να μειώσει σημαντικά την ποιότητα της ζωής σας, αν δεν ελεγχθεί εγκαίρως. Είναι πολύ σημαντικό να μάθετε πώς να βελτιστοποιήσετε τις συνήθειες ύπνου σας, προκειμένου να αποτρέψετε προβλήματα υγείας, στοματικά και συναισθηματικά. Σύμφωνα με όσα λένε διάφορες μελέτες, η έλλειψη ύπνου συνδέεται με ένα μεγαλύτερο κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου, καρδιακών νόσων, διαβήτη και παχυσαρκίας. Να τηρείτε μια καλή στοματική υγιεινή. Σύμφωνα με το βιβλίο του γιατρού Mike Roizen, The Real Age Makeover, η καλή στοματική υγιεινή μπορεί να προσθέσει 6,4 χρόνια στη ζωή σας. Ο λόγος είναι ότι η κακή στοματική υγιεινή μπορεί να οδηγήσει σε ασθένειες των ούλων, όπως η ουλίτιδα και η περιοδοντίτιδα. Επίσης, μπορεί να οδηγήσει σε στένωση των αρτηριών, που αποτελεί μία από τις κύριες αιτίες των καρδιαγγειακών νόσων. Επομένως, είναι καλύτερα να βουλτσίζετε τα δόντια σας μερικές φορές την ημέρα και να χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα. Να επιδίδεστε σε διανοητικές δραστηριότητες. Για την εξασφάλιση μακροζωίας, είναι πολύ σημαντικό να διατηρείτε τη μνήμη σας ενεργή, επειδή αυτό εξασφαλίζει καλύτερη ποιότητα στα χρόνια της ζωής σας. Απλώς ασκείτε τη μνήμη σας με διανοητικές δραστηριότητες και εργασίες που κινητοποιούν την περιέργεια και τη διάνοια σας. Το μυστικό κοκτέιλ της μακροζωίας. Εκτός από τις παραπάνω συμβουλές για να αυξήσετε τη διάρκεια της ζωής σας, μπορείτε επίσης να έχετε υπόψη σας το παρακάτω ρόφημα, το οποίο διαθέτει πολύ ωφέλιμες ιδιότητες για την υγεία. Μπορείτε να πίνετε αυτό το ισχυρό κοκτέιλ κάθε μέρα με άδειο στομάχι για να προστατέψετε την καρδιά και τα αιμοφόρα αγγεία ώστε να αποτρέψετε πολλά καρδιαγγειακά προβλήματα.
Η παρασκευή του είναι πολύ εύκολη και, αν το πίνετε συχνά, θα σας βοηθήσει να παραμείνετε υγιείς και να αυξήσετε τη διάρκεια της ζωής σας. Συστατικά: 2 λίτρα κόκκινο κρασί 200 γραμμαρίων μέλι 100 γραμμαρίων φρέσκα φύλλα τσουκνίδας 100 γραμμάρια φρέσκα φύλλα αγριοτσουκνίδας. Οδηγίες: σε ένα βάζο ή μπολ, αδειάστε το κρασί, μαζί με την τσουκνίδα και την αγριοτσουκνίδα. Αφήστε το μείγμα στην άκρη για 24 ώρες. Μόλις περάσει αυτό το διάστημα, στραγγίστε το υγρό και ζεστάνετε το σε μέτρια φωτιά. Όταν αρχίσει να βράζει, προσθέστε το μέλι. Μόλις διαλυθεί, απομακρύνετε το αμέσως από τη φωτιά. Αδειάστε το υγρό σε ένα μπουκάλι και πίνετε ένα φλιτζάνι κάθε πρωί με άδειο στομάχι. Η γεύση είναι υπέροχη. Μέσα σε μερικές εβδομάδες θα παρατηρήσετε τις αλλαγές στο σώμα σας και θα αισθάνεστε πιο υγιείς.